Αυτές οι καμπάνες μου σπάσανε τα μιλίκια. Ωραία. Και ακόμα το ψέλνουνε. Έχουν έρθει παπάντες από όλα τα χωριά. Αστράφτηκε η εκκλησία σήμερα. Η Μανταλένα το πρώτο αιωνία σου μνήμη λίγο θύμισε. Πώς να βαστάξει δύστιχη. Μονάχα εκείνη να ακούς τον πατέρα της. Εγώ να σου πω πίνασα. Σε έβλεπε η Μπερνάρτα. Αυτή θα ήθελε, επειδή δεν τρώει εκείνη σήμερα, να πεθάνει ο κόσμος της πείνας. Αμένια σου. Θα στην κάνω εγώ σκυλιάς. Δεν θα μου δώσεις και εμένα. Για την κορούλα μου, Πόνθια. Τράβα, μέσα και πάρε. Άνοιξα το πιθάρι τα λουκάνικα. Πάρε και μια γούφτα ρε πίτια. Σήμερα δεν πρόκειται να πάρει κανείς τίποτα. Αχ, γριά. Την κλείδωσες καλά. Δυο βόλτες το γύρισε το κλειδί. Έπρεπε να βάλεις και το μάνταλο, έχει κάτι δάχτυλα σαν την κλείδια. Έρχεται! Τι κάθεσαι! Πρέπει να στράφτουν όλα εδώ μέσα πριν έρθει η Μπερνάρδα. Αλλιώς θα μου ξεριζώσει τα μαλλιά τρίχα-τρίχα. Κακιά γυναίκα. Γεια! Και δεν λες τίποτα. Άνθρωπο δεν λυπάται, μπορεί να κάνεις πάνω στην καρδιά σου, να σε βλέπει να αργοπεθαίνεις και να γελάει και από πάνω. Βλέπεις, θέλει να είναι αυτή μες στο χωριό, η πιο άξια, η πιο τίμια, η πιο καθαρή. Καλά που τον πήρε ο Θεός, το μακαρί και ησύχασε. Ήρθαν όλα τα σόγια. Το δικό της μόνο, το δικό της τι μισούνε. Ήρθαν στην εκκλησία, είδε τον πεθαμένο, κάμα το σταυρό της και πήγανε. Θα φτάσουν όξω οι καρέκλες. Και θα περισσέψουν. Άμα δεν φτάσουν, να σκάτσουν κατά εις. Από τη μέρα που πέθανε ο πατέρας της, άνθρωπος δεν πάτησε ο πόντου εδώ μέσα. Δεν θέλει να τη βλέπουν στο αρχοντικό της. Εσύ να μην έχεις παράπονο. Εσένα καλά σου φέρεται. 30 χρόνια της πλέον το σεντόνια της. 30 χρόνια μου δίνει τα αποφάγια της. Δεν κλείνω μάτι αυτές τις νύχτες και παραφυλάω τη γειτονιά μέρες ολόκληρες από την καραμάδα της πόρτας. Να τα προφτάσω όλα. Τόσα χρόνια ζωή, ολάκερη και μυστικά δεν είχαμε μία από την άλλη, αλλά τώρα καρφιά στα μάτια της. Σώπαινε. Καλή σκύλα είμαι κι εγώ. Γαυγίζω όταν μου λένε και δαγκώνω όταν με ρίχνουν και κυνήγι. Αλλά μια μέρα δεν θα αντέξω. Και τι θα κάνεις? Θα την πήρω σε μια κάμαρα και θα τη φτύνω συνέχεια. Φούσου για εκείνο, φούσου για τ' άλλο. Ώστε να την αφήσω πάνω σαν σάβρα. Πατημένη, γιατί δεν αξίζει τίποτα και εκείνη και όλο της το σόι. Και μη θα ρίξει που ζηλεύω την τύχη της, τι έχει να τη ζηλέψω. Στην καμπούρα της 5 ασκημομούρες. Αν βγάλουμε την αγκούστια στην πιο μεγάλη που έχει κληρονομήσει τον πατέρα της και κάποια λεφτά, όλες οι άλλες εξώ από δαντέλες και λινά που κάμισα δεν έχουν τίποτα. Ψωμί μόνο και στα φύλλα. Μακάρι να τα είχα κι εγώ. Εμείς έχουμε τα χέρια μας και ένα λάκκο μέσα στη γη. Όπου να μην τελειώνουνε, πάω να ακούσω λιγάκι. Όμορφα ψέλνει ο Διάκος του, ξεφεύγει βέβαια και κανένα κοκοράκι. Τι τα θες? Κανείς δεν ψέλνει σήμερα στον παλιό Καντιλανά. Αυτή έψελνε στην κηδεία της μάνας μου, Θεός χωρέστην και τραντάζω θα μη τύχει. Θα βγάλεις το λαρίκι σου. Κάτι άλλο θα ήθελα να βγάλω, αλλά Νταν, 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 νταν. Νταν, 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 νταν. Πώς να τον συγχωρέσει. Αμήν. Ήρθα για τα αποφάγια. Τι βλέπεις την πόρτα? Βγάζεις στο δρόμο. Τα αποφάγια σήμερα είναι δικά μου. Εσύ κάπου δουλεύεις. Εγώ και το παιδί μου δεν έχουμε κανένα. Και τα σκυλιά μόνα τους είναι και τα βολεύουν μια χαρά. Όλοι μου δίνουν τα αποφάγια. Όξο! Όξο! Σου είπε κανείς να μπεις μέσα? Όξο! Ορίστε μας! Μου λέρωσε στο σπίτι με τα βρωμοποδαρά σου. Παστρικά! Παστρικά όλα! Όλα να στράφτουν. Για να φαρμακωνόμαστε εμείς που ζούμε σε καλύβια από χώμα με ένα πιάτο και ένα κουτάλι μόνο. Αχ! Μακάρι να έρθει μια μέρα και ούτε ένας από εμάς να μην απομείνει να λέει τον πόνο μας. Χτυπάτε τις καμπάνες. Φέρτε και το φέρτρο για να τον βάλετε μέσα. Χώμα θα γίνεις, αφέντη. Χώμα! Όπως θα γίνω κι εγώ κάποια μέρα. Καλά είσαι τώρα κοκαλωμένος μέσα στο κουστούμι σου. Τέτοιος σώπου σου χρειαζότανε. Δεν θα ξανάρθεις να μου σηκώσεις τα μεσοφόρια ποτέ πια. Σιωπή! Αχ, αφέντη. Δεν θα
ξαναδείς ποτέ πια τις έρμες. Έρχεται! Τις έρμες του τις κάμαρες. Πώς θα ζήσω τώρα που έφυγες εσύ? Καμιά βούλα δεν σ' αγάπαε σαν εμένα. Πώς θα ζήσω? Χίλια, καλώς ορίσατε. Φίλοι μου αγαπημένοι, παρέα μου χαρούμενοι και καλοκαρδισμένοι, αμύγδαλάκι τσάκισα και μέσα σε ζωγράφισα, αμύγδαλο τσακίσματα σου στέλνω χαιρετίσματα. Ας τραγουδήσω κι ας χαρώ, του χρόνου ποιος το ξέρει, αν θα πεθάνω ή θα ζω ή θα με σ' άλλα μέρη. Αμύγδαλάκι τσάκισα και μέσα σε ζωγράφισα, αμύγδαλο τσακίσματα σου στέλνω χαιρετίσματα. Αχ, αφέντη, δεν θα ξαναδείς ποτέ πια τις έρμες του τις κάμαρες. Πώς θα ζήσω τώρα που έφυγες εσύ? Καμιά βούλα δεν σ' αγάπαε σαν εμένα. Πώς θα ζήσω? Σιωπή! Λιγότερες φωνές και περισσότερη δουλειά εδώ μέσα. Έπρεπε να καθαρίσεις πιο καλά το σπίτι μέρα που είναι. Πήγαινε έξω. Δεν είναι εδώ η θέση σου. Οι φτωχοί είναι σαν τα ζώα. Φτιαγμένοι από άλλη πάστα. Ξέχωροι από εμάς. Έχουνε και αυτοί τα βάσανα. Τα ξεχνάνε με ένα πιάτο ρεβίθια. Άμα δεν φάνε, πώς θα ζήσουν? Μου κάνεις τώρα το δάσκαλο. Μανταλένα, σταματά να κλαις. Άμα θες να κλάψεις, να πας να χωθείς κάτω από το κρεβάτι σου. Ακούς τι σου λέω? Πως καίει ο ήλιος σήμερα, σαν μολύβι. Χρόνια είχε να κάνει τέτοια ζέστη. Έτοιμη λεμονάδα. Ναι, Μπερναρντά. Δώσε σε όλους έξω κάθονται στην αυλή. Μάλιστα. Και να φύγουν από εκεί που ήρθανε. Δεν θέλω να περάσουν από εδώ. Ήταν και ο Πέπε Ρωμάνος στην εκκλησία. Ναι, ήταν. Τον είδε. Τη μάνα του είδε. Τον Πέπε δεν τον είδαμε ούτε εκείνη, ούτε εγώ. Μου φάνηκε. Στην εκκλησία οι γυναίκες πρέπει να κοιτάζουν μονάχα τον παπά. Και αυτόν γιατί φοράει ράσα. Όσες γυρίζουν αλλού το κεφάλι τους, τις τρώει το αίμα τους. Ευλογητός ο Κύριος. Ευλογητός ο Κύριος στους αιώνες των αιώνων. Ανάπαυσον, Κύριε, την ψυχή του δούλου σου και κατάταξον αυτήν εν παραδείσο. Ανάπαυσον, Κύριε. Ανάπαυσον τον δούλο σου δέσποτα, εις τόπον χλωερών, εις τόπον αναψύξεως, ένθα απέδρα πάσα θλίψης. Ανάπαυσον. Μετά της κλειδός, διείς τα πάντα ανοίγονται, και της χειρός, διείς τα πάντα κλείονται. Ανάπαυσον. Με τα πάντων των μακαρίων, εις την κοιλάδα του αιωνίου φωτός. Ανάπαυσον. Μετά του ελέους ημών, επί πάσης ψυχής, εν ξηρά και θαλάσσι. Ανάπαυσον. Ανάπαυσον τον δούλο σου δέσποτα και δώσ' αυτό τον Στέφανον της Αγίας σου δόξης. Αμήν. Να σε γέρι και να παρακαλάς το Θεό για την ψυχή του. Ζεστό ψωμί να μην λείψει από το τραπέζι σου. Και καλή τύχη στα κορίτσια. Ευχαριστώ! Σταμάτα σου είπα, δεν κλαίει κανείς εδώ μέσα. Τραβάτε τώρα σπίτια σας να ξοπλάσετε ό,τι είδατε. Μακάρι να κάνετε χρόνια να ξαναπατήσετε εδώ μέσα. Δεν πρέπει να έχεις παράπονο, όλο το χωριό ήρθε. Ναι, για να μου βρωμίσουν το σπίτι με τον υδρότα τους. Μαμά, μην μιλάς έτσι. Και με το φαρμάκι που στάζει η γλώσσα τους. Δες χάλια που μου κατάπτυσαν την αυλή. Σαν ένα κοπάδι γύλια. Αλλά τι περίμενες από ένα χωριό που είναι γεμάτο νερό και τρέμεις όλη την ώρα με το έχουν φαρμακωμένο. Αντέλα τη βεντάλια. Ορίστε, ορίστε μητέρα. Φέρε μια μαύρη και μάθε να σέβεσαι το πένθος του πατέρα σου.
Πάρτε τη δική μου. Και εσύ, Εγώ δεν ζεσταίνομαι. πήγαινε να βρεις μια άλλη, θα σου χρειαστεί. 8 χρόνια θα κρατήσει το πένθος. Βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Ο αέρας του δρόμου δεν θα μπει σε αυτό το σπίτι. Ας πούμε πως χτίσαμε πόρτες και παράθυρα. Έτσι έγινε με τον πατέρα μου και με τον πατέρα του πατέρα μου. Από τώρα, να αρχίσετε να ράβετε τα πρικιά σας. Έχω στον παούλο 20 το πιαλινό. Θα κόψετε με αυτό σεντόνια. Η Μανταλένα θα τα κεντήσει. Άλλη όρεξη δεν είχα. Άμα δεν θέλεις να τα κεντήσεις, μην τα κεντάς. Εγώ δεν βάζω βελονιά. Ούτε στα δικά μου, ούτε στα δικά σας. Καλύτερα να κουβαλάω σακιά στο μήλο παρά να κάθομαι και να μαραζώνω εδώ μέσα. Έτσι πρέπει οι γυναίκες να περιμένουν. Φωτιά να μας κάψει όλες τα Εδώ γίνεται ό,τι διατάζω εγώ. Δεν έχεις πια τις πλάτες του πατέρα σου να κάνεις ό,τι θέλεις εδώ μέσα. Αφού θα μείνω ανύπαντρη, το ξέρω! Βελόνα και κλωστή για τις γυναίκες, καμτσίκι και μουλάρι για τους άντρες. Τελείωσε! Μπερνάρντο! Βγάλε με από εδώ! Είδα και έπαθα να την κρατήσω. Γερό κόκαλο η μάνα σου. Όσο βαστούσε η λειτουργία της βούλωνε το στόμα με ένα πανί. Γιατί ήθελε να φωνάξει σε όλο τον κόσμο ότι της δίνει Ρωμόνερα! και κρέας από Σόφια σκυλιά! Γιατί τέτοια λέει τι ταΐζεις. Παραλίγο να μου βγάλει τα μάτια. Το έχει το σόι μας. Έβγαλε λέει από τον παούλο τα δαχτυλίδια και τα σκουλαρίκια της. Τα φόρεσε και κάνει πως θέλει να παντρευτεί. Θα παντρευτώ, Μπερνάρντο! Σιωπή! Άμα βγει, έχει το νου σου μην πάει κοντά στο πηγάδι. Λες να πέσει μέσα. Άμα πάει μέχρι εκεί θα τη δουν οι γειτόνες από τα παράθυρα, κατάλαβες? Να πάμε να αλλάξουμε. Όχι. Βγάλατε ήδη τα μαντίλια. Πού είναι οι αγκούστιες? Κοιτάζει τους άντρες που φεύγουνε. Και εσύ που το ξέρεις? Πήγα να δω αν θέλει ανικότες και την είδα να σταματάει. Πού? Στην πόρτα. Οι άντρες όμως είχαν φύγει. Όχι όλοι. Μερικοί μείνανε πίσω και κουβεντιάζανε. Αγκούστιας! Αγκούστιας! Τι θέλετε? Τι έκανες έξω? Τίποτα. Είναι σωστό για μια γυναίκα τη σειρά σου να παίρνει από πίσω τους άντρες τη μέρα που θαύουν τον πατέρα της? Ποιον κοίταζες? Εγώ. Ναι, ναι, εσύ. Ποιον κοίταζες? Κανένα. Μπερνάρντο, ησύχασε. Μπρος, τα γονάτια σας όλες, τώρα, φύγετε από μπροστά μου, να μην σας βλέπω, μπρος, γρήγορα, τώρα, γρήγορα, όλες τα δωμάτια σας, μπρος, γρήγορα! Δεν ήξερε τι έκανε. Ήταν βέβαια άσχημο και με να κάπως μου φάνηκε να κουβεντιάζουν οι άντρες. Είχαν ανοίξει και αυτοί το στόμα τους και λέγανε κάτι πράγματα που τα θυμάμαι και κοκκινίζω. Γι' αυτό έρχονται στις κηδείες. Τι λέγανε? Για την Πάκα Ροζέτα, χτες τη νύχτα, δέσανε τον άντρα της ένα παχνί. Εκείνη την πήγανε καβάλα σε ένα άλογο και την πήγανε πέρα, στο δάσος. Και εκείνη τι έκανε? Αυτή άλλο που δεν ήθελε. Είχε πετάξει έξω τα βυζιά της και ο αρχηγός τους τα κρατούσε στα χέρια της σαν να παίζει κιθάρα. Ποιοι ήτανε? Τίποτα ξενομερίτες. Οι δικοί μας δεν κάνουν τέτοια πράγματα. Ναι, βέβαια, δικοί σας μόνο τα βλέπουνε, τα κουβεντιάζουνε και ξεροσταλιάζουνε μετά. Και τι έγινε? Ήθελες να γίνει σαν χαράματα. Και η κόρη μου, τα άκουγε όλα αυτά? Κουφί να μην τα ακούει. Τα χρόνια περνάνε, Μπερνάρντο, δεν φταίει αυτή. Έπρεπε να την είχες παντρέψει. Οι Αγκούστιες έχει περάσει τα 30 και ακόμα δεν βρέθηκε γαμπρός. Ούτε βρέθηκε, ούτε τον χρειάζεται. Ούτε για εκείνη, ούτε για τις άλλες. Οι άντρες εδώ πέρα δεν είναι της σειράς τους. Ή μήπως θέλεις να τις δώσω σε κανένα ξυπόλυτο? Δεν το είπα για κακό. Κανένας εδώ πέρα δεν είναι της σειράς τους. Γιατί δεν τις παντρεύεις σε άλλο χωριό? Θες να πω στην κύρα, να τις πουλήσω? Όχι, Μπερνάρντα, για να βρεις κάτι καλύτερο το λέω. Θα μου πεις βέβαια πού να βρεθούν οι καλύτεροι αν δεν έχεις λεφτά. Ωραία το έφερες. Ύστερα δεν μπορεί να πει κανείς τίποτα. Τα λέμε και τα λέμε όλα μεταξύ μας. Δεν λέμε τίποτα. Με υπηρετείς και σε πληρώνω. Αυτό είναι όλο. Έρχεται ο δικηγόρος να κανονίσει την κληρονομιά. Καλά. Άντε κουνήσου, πότε θα πλύνεις την αυλή? Και κλείσε στον παόλο τα πράγματα του Μακαρίτη. Να δώσουμε μερικά στους φτωχούς. Ούτε κουμπί, τίποτα. Ούτε το μαντίλι που το σκέπασαν τα μάτια.
Πήρες το φάρμακο. Το πήρα και το πήρα, το ίδιο μου κάνει. Το πήρες όμως, Κάνω το κάθε της την ώρα του, σαν ρολόι. Από τότε που ήρθε καινούργιος γιατρός φαίνεσαι καλύτερα. Εγώ δεν βλέπω να άλλαξα. Πρόσεξες. Η Αντελαίδα δεν ήρθε στην κηδεία. Ο ραβωνιαστικός της δεν την αφήνει να κάνει ρούπι. Πρώτα ήταν όλο ζωή, τώρα. Είναι καλύτερα να ραβωνιάζεσαι ή όχι. Καλύτερα μια γυναίκα να μην σηκώσει ποτέ της άντρα. Εγώ από μικρή τους φοβόμουν τους άντρες, τους έβλεπα έξω στην αυλή να ζεύγουν και να φορτώνουν τα σακιά τους, άκουγα να φωνάζουν και να χτυπάνε τα πόδια. Και έλεγα να μην μεγαλώσω ποτέ και βρεθώ μια μέρα στην αγκαλιά τους. Καλύτερα που ο Θεός με έκανε αρρωστιάρα και έτσι τους ξεφορτώθηκα μια και καλή. Ναι, αλλά ο Ενρίκη σου μάνας έτρεγε εξωπίσω σου σαν τρελάς. Χαζομάρες, λόγια του κόσμου. Και εσένα σου άρεσε. Μια φορά μόνο. Στάθηκα με το νυχτικό στο παράθυρο και τον περίμενα. Μου είχε παραγγείλει πως θα ερχότανε ως τα χαράματα, όλη νύχτα. Αλλά δεν ήρθε. Ύστερα παντρεύτηκε μια άλλη πιο πλούσια από μένα. Και άσχημη σαν το διάβολο. Δεν τους νοιάζει τους άντρες η ασχήμια. Χτήματα θέλουνε, βόδια να τα οργώνουν και μια σκύλα του χεριού τους να τους ετοιμάσουν το φαΐ. Τι κάνετε εδώ? Τίποτα. Κουβεντιάζουμε. Εσύ που ήσουνα? Γύρναγα στις κάμαρες. Γιατί? Έτσι, να ξεμουδιάσω λιγάκι. Λύθηκε το κορδόνι του παπουτσιού σου. Και? Θα το πατήσεις και θα πέσεις. Χαρά στο πράγμα, ένας λιγότερο. Πού είναι η Αντέλα? Η Αντέλα. Η Αντέλα φοράει το ύφασμα. Εκείνο το πράσινο που θα της ράψω και το καμαρώνει. Σκέψου να την έβλεπε η μάνα μας. Καημένη η Αντέλα. Ακόμα κάνει όνειρα. Μακάρι να τη δούμε ευτυχισμένη. Όπως τότε. Που οι γάμοι κρατάγανε 10 μέρες και ο κόσμος δεν ήξερε από ρουφιανιές. Σήμερα όλοι μας τρέχουμε, μην πούνε τίποτα για μας και ακουστεί το όνομά μας. Κοιτούσε τη γιαγιά καταδικασμένη εκεί μέσα. Θυμάσαι πως την αγαπούσαμε όταν ήμασταν μικρές. Εκείνα τα χρόνια ήταν καλύτερα. Ένας Θεός ξέρει τι γινότανε και τότε. Τι ώρα είναι! Θα πρέπει να κοντεύουμε στη ΜΕΗ. Κιόλας. Σε λίγο θα χτυπήσει. Τα μάθατε? Όχι. Τι? Τα νέα. Ποια νέα? Κάνετε πως δεν ξέρετε. Για ποιο πράγμα μιλάει? Όλη την ώρα που πάτε με τα κεφάλια κολλημένα δίπλα-δίπλα σαν τα πρόβατα, αλλά κουβέντα δεν σας παίρνει κανείς εσάς. Για τον Πέπε Ρωμάνο. Θα παντρευτεί την Αγκούστια, όλοι αυτό λέγανε πριν. Χτες τη νύχτα τριγύριζε έξω από το σπίτι μας. Νομίζω δεν θα αργήσει να στείλει προξενιό. Εγώ χαίρομαι. Καλός άνθρωπος είναι. Κι εγώ το ίδιο. Μια χαρά θα ταιριάξουνε. Λέτε ψέματα, ούτε η μία χαίρεται, ούτε η άλλη. Μανταλένα, τι λες? Ο Πέπε Ρωμάνο είναι 25 χρονών και ο πιο όμορφος στην περιοχή. Το κανονικό θα ήταν να ζητήσει εσένα, Αμέλεια, ή την Αντέλα μας. Και όχι την πιο αρρωστιάρα από όλες μας. Τη θέλει μόνο για τα λεφτά της. Μπορεί εκείνου να του αρέσει. Ποτέ μου δεν χάνω σε την υποκρισία σου. Εγώ υποκρισία. Όλο αλήθειες και σε όποιον αρέσει. Η Αγκούστια έχει λεφτά από τον πατέρα της και θα είναι η μόνη πλούσια εδώ μέσα. Γιατί τώρα που πέθανε ο δικός μου πατέρας, η περιουσία μας θα μοιραστεί. Τι κρυβόμαστε την φωτογραφία μας! Σιωπή! Σιωπή! 8 χρόνια θα κρατήσει Το πένθος. Βελόνα και χρωστή για τις γυναίκες. Καμτσίκι και μουλάρι για τους άντρες. Έκλειπε η μάνα μου στα μάτια. Είναι σωστό για μια γυναίκα τη σειρά σου. Είναι πολύ όμορφο. Να πάρνει από πίσω τους άντρες. Κρίμα που θα το βάψεις μαύρο. Σιωπή! Τι κρίμα που θα το χωρίσεις στην Αγκούστια. Σιωπή! Τώρα που Παντρεύεται το Πέπε Ρωμάνο! Τον ποιον? Δεν το ήξερες. Να
Να που το έμαθες. Μα δεν μπορεί να γίνει αυτό. Με τα λεφτά όλα γίνονται. Τι έπαθες? Ο πατέρας διάλεξε τη χειρότερη εποχή για να φύγει. Αντέλα! Αντέλα! Με τον καιρό θα συνηθίσεις. Όχι, δεν θα συνηθίσω. Δεν θέλω να μείνω άλλο εδώ μέσα. Δεν θέλω να γίνω σαν και εσάς. Δεν θέλω να σας μοιάσω. Δεν θέλω να λιώσω. Να φύγω θέλω. Να φύγω από εδώ. Θέλω να φύγω. Αντέλα! Το καημένο! Ο Πεπερομάνο κατεβαίνει από τον απάνω δρόμο. Πόσο στεναχωρήθηκες για τον πατέρα σου. Εσύ δεν θα πας. Γιατί να πάω? Σωστά. Σαν θα φτάσεις στη γωνιά του δρόμου, τον βλέπεις καλύτερα από το δωμάτιο του. Ανάθεμα τα μερτικά και τις κληρονομιές. Πολλά λεφτά της πέφτουν της ακούστιας. Ναι. Στις άλλες μένουν πολύ πιο λίγα. Κρίμα. Είναι η τρίτη φορά που το χτυπάς και δεν σου απαντάω. Ναι, πολύ πιο λίγα, πάρα πολύ πιο λίγα. Θα το ξαναπείς. Αγκούστιας. Καλημέρα. Δεν τρέπεσαι να βγες ειδώνεσαι τη μέρα που πέθανε ο πατέρας σου. Δεν ήταν δικός μου πατέρας. Ο δικός μου ο πατέρας έχει πεθάνει εδώ και πολύ καιρό. Το ξεχάσατε? Ο άνθρωπος που στάθηκε καλύτερα και από γονιό σου δεν ήτανε πατέρα σου. Ο άνθρωπος που σου τα κράτησε όλα κι αν δεν ήταν αυτός, δεν θα είχε σήμερα απείραχτη την περιουσία σου. Δεν ήτανε πατέρα σου. Δεν είναι ακόμα σίγουρο. Αν μου τα κράτησε όλα, αυτό θα δείξει. Άσε με να φύγω! Να φύγεις. Εδώ. Τώρα. Μπερνάρντα. Τώρα είπα. Και τώρα φύγε. Κάπου που θες. Η μάνα μου μπορεί να είναι τρελή. Εγώ όμως έχω το μυαλό στη θέση του και ξέρω καλά τι κάνω. Μη σας περνάει από το μυαλό πως μπορείτε να τα βάλετε μαζί μου. Δεν θα κάνετε ό,τι θέλετε εσείς εδώ μέσα. Ώσπου να βγω με σταυρωμένα τα χέρια από το σπίτι αυτό, εγώ μονάχα θα κουμαντάρω εδώ μέσα. Βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Φεύγω και δεν σας αφήνω τίποτα. Τίποτα. Δικό μου. Δεν θέλω να μείνει για χάρη. Ούτε τα δαχτυλίδια μου, το καλό μου φουστάνι, τίποτα. Γιατί καμιά σας δεν πρόκειται να παντρευτεί καμιά κανένα. Ούτε εσύ, ούτε εσύ, ούτε εσύ. Καμιά σας λέω, καμιά. Μπερνάρντα, Μαρούς. Μπερνάρντα. Γιατί την άφησες και πήγες. Μου ξέφυγε. Ξέφυγα γιατί θέλω να παντρευτώ. Θέλω να παντρευτώ ένα γόρι από τη θάλασσα. Γιατί οι άντρες δεν τις θέλουν εδώ πέρα τις γυναίκες. Πάψε μάνα, πάψε! Όχι, δεν την πάψω. Δεν θέλω να βλέπω τις γυναίκες ολομόναχες. Ψασμένες για γάμο. Να πλατιάζουν εδώ μέσα για άντρα. Να καίγεται την καρδιά τους. Και να γίνεται στάχτη, Μπερνάρντα. Θέλω να φύγω από εδώ πέρα, Μπερνάρντα. Θέλω να παντρευτώ ένα γόρι από τη θάλασσα και να είμαι ευτυχισμένη μαζί του. Βοηθήστε κι εσείς οι άλλες και κλειδώστε τη μέσα. Όχι, Μπερνάρντα, θέλω να φύγω. Θέλω να φύγω, Μπερνάρντα. Θέλω να
τη θάλασσα. Θα παντρευτώ ένα αγόρι από τη θάλασσα. Θα φύγω Βερνάνια. Άσε με να φύγω Βερνάνια. Dall'argento e voi l'oro purtati e dalla luce spagni e dalla luce spagni e voi tradati la luna in cielo e voi lucidi intera si tira donna di belli girari e spirucidi come una lanterna come barcama siedo sopra mare come barcama siedo sopra mare tutto nascedo ci verna la canal buru sariri bella la fusti fatta bella la fusti fatta in vita eterna l'arburi si ti fai sorere tutti l'arburi si ti fai sorere. Να, έτοιμο και το τρίτο σεντόνι. Να το πάρει η Αμέλεια, σειρά της. Αγκούστιας, να βάλω τα αρχικά του Πέπε. Όχι. Αντέλα, δεν έρχεσαι. Θα είναι ξαπλωμένη. Έχει δίκιο άλλο κάτι αυτό το κορίτσι. Μου φαίνεται ξανωμένη. Σαν να έχει μια σόμπρα μέσα στο στήθος. Γι' αυτό που έχουμε όλες μας τίποτα παραπάνω. Εγώ είμαι πολύ καλά. Ακόμα κι αν οι άλλες σκάσουν από τη ζήλια τους. Όσο για τρόπους πρέπει να το ομολογήσουμε. Δεν σου παραβγαίνει καμία. Δόξα Θεός φεύγω από αυτή την κόλαση. Μπορεί ναι, μπορεί και όχι. Σταματάτε αυτή την κουβέντα. Άλλωστε, μια χρυσή ζώνη αξίζει παραπάνω από ένα καλοφτιαγμένο κορμί. Από το ένα αυτή μου μπαίνει και από το άλλο μου βγαίνει. Άνοιξε την πόρτα της αυλής. Να δούμε μήπως μπει λίγη δροσιά. Η νύχτα δεν έκλεισα μάτια που τη ζέστη. Κι εγώ το ίδιο. Εγώ στάθηκα να πάρω λίγη δροσιά. Είχε ένα μαύρο σύννεφο για μπόρα, πέσανε μάλιστα και κάτι σταλαγματιές. Κατά τη μία το πρωί η γη έβγαζε φωτιά. Σηκώθηκα κι εγώ. Η Αγκούστια ήταν ακόμα στο παράθυρο με τον Πέπε. Τόσο αργά, τι ώρα έφυγε. Τι ρωτάς αφού τον είδες. Θα πρέπει να έφυγε κατά τη 1:30. Πα, και εσύ που το ξέρεις. Τον άκουσα που έδειξε. Και εγώ σας λέω πως τον είδα να φεύγει κατά τις 4. Δεν θα ήταν αυτός. Είμαι σίγουρη. Και εμένα έτσι μου φάνηκε. Πολύ περίεργο. Πες μας Αγκούστιας, τι σου είπε την πρώτη φορά που ήρθε στο παράθυρο σου. Τι ήθελες να μου πει. Τίποτα το ιδιαίτερο. Κουβέντες. Αχ, δύο πρόσωπα που ούτε καν γνωρίζονται βλέπονται σε ένα παράθυρο και αμέσως αραβωνιάζονται. Δεν μου φαίνεται παράξενο. Εμένα κάπως θα μου ερχόταν. Ένας άντρας όταν έρχεται στο παράθυρό σου ξέρει πολύ καλά από τον έναν και από τον άλλον πως θα του πουν τον ένα. Ναι, μα θα πρέπει πρώτα να στο ζητήσει. Μου το ζήτησε. Και πώς σου το είπε. Πολύ απλά. Έχω ανάγκη από μια γυναίκα άξια και σοβαρή. Και αυτή θα είσαι εσύ. Εγώ θέλω πεθάνω την τροπή μου. Κι εγώ. Δεν μπορεί όμως να γίνει διαφορετικά. Είπε άλλο τίποτα. Όλη την ώρα εκείνος μιλούσε. Και εσύ. Εγώ, η καρδιά μου κόντευε να σπάσει. Ήταν η πρώτη φορά που βρισκόμουν με έναν άντρα. Και τόσο όμορφο. Ναι, είναι καλοφτιαγμένος. Έτσι γίνεται με τους ανθρώπους που έχουν κάποια μόρφωση. Συζητάνε, λένε και μια κουβέντα παραπάνω, πουλάνε τα χέρια τους. Εγώ την πρώτη φορά που
ο άντρας μου, Ευαρίστο, ήρθε στο παράθυρό μου. Λοιπόν! Ήτανε κατασκότεινα. Τον είδα να πλησιάζει και τότε μου λέει «Καλησπέρα! Καλησπέρα!» Του απάντησα κι εγώ και μείναμε και δυο μου πού μπορεί από μισή ώρα. Ο ιδιώτας έτρεχε σ' όλο μου το κορμί. Τότε ο Ευαρίστο πλησίασε σαν να θέλει να περάσει μέσα από τα κάγκελα και μου λέει πολύ σιγανά «Έλα να σε πιάσω!» Νόμιζα πως ερχόταν η μαμά. Θα μας γύριζε μια χαρά. Εσείς που είστε κορίτσια πρέπει να ξέρετε ότι ύστερα από τις πρώτες 15 μέρες του γάμου ο άντρας παρατάει το κρεβάτι για το τραπέζι και ίσα το τραπέζι για την ταβέρνα. Και πως πρέπει να το πάρεις απόφαση ή να κάθεσαι και να μου σκέφτεσαι. Θα κρυάσω σε μια γωνιά. Εσύ το πήρες απόφαση. Εγώ ήμουν η πιο δυνατή. Μην αλήθεια πως το τις έβρεχες και καμιά φορά. Ναι, λίγο έλειψε να τον αφήσω με ένα μάτι μια μέρα. Να πως έπρεπε να είναι όλες οι γυναίκες. Εγώ είμαι της παλιάς εποχής όπως η μάνα σου. Μια μέρα δεν θυμάμαι τι μου είπε και του σκότωσα όλες τις καρδερίνες με το γουδοχέρι. Αντέλα! Παιδί μου, μην το χάνεις αυτό! Αντέλα! Πάω να δω. Αυτό το παιδί δεν είναι καλά. Δεν κοιμάται καθόλου. Τότε τι κάνει? Μακάρι να ξέρα. Αφού κοιμάσαι στο απέναντι δωμάτιο. Το πρόσεξε στα μάτια της, στο βλέμμα της, είναι σαν της τρελής. Ψε! Μιλάμε δεν περνούσε εδώ μέσα. Δεν κοιμώσου. Δεν αισθάνομαι στα καλά μου. Μήπως δεν κοιμήθηκες καλά απόψε τη νύχτα? Κοιμήθηκα πολύ καλά. Άσε με ήσυχη. Κοιμάμαι, δεν κοιμάμαι, εσύ να μην ανακατεύεσαι στις υποθέσεις μου. Ενδιαφέρον η περιέργεια. Γεράματος τώρα. Άντε, συνεχίστε. Θα προτιμούσα να μπορώ να φέρνω βόλτα τα δωμάτια χωρίς να με τριβελίζετε με τις ερωτήσεις σας. Φέραμε τις δαντέλες! Άψε να με κοιτάς, να γυρίσεις αλλού το κεφάλι όταν περνάω. Είναι η αδερφή σου και εκείνη που σε αγαπάει πιο πολύ από όλες. Δεν μ' αφήνει ούτε ρούπι. Κοιτάει να δει αν κοιμάμαι. Δεν μ' αφήνει να πάρω ανάσα. Μουρμουρίζει τι κρίμα αυτό το πρόσωπο, αυτό το κορμί. Δεν θα το γευτεί ποτέ κανείς. Λοιπόν, όχι. Το σώμα μου θα είναι για εκείνον που θα θελήσω εγώ. Για τον πεπερομάνο! Και κάθεσαι και λες. Αυτό που λέω, Αντέλα. Νομίζεις πως δεν πρόσεξα τίποτα. Μη φωνάζεις. Να το βγάλεις από το νου σου. Τι ξέρεις Πού εσύ. πηγαίνεις? Τις νύχτες να σηκώνεσαι. Έτσι θα έρθεις και το μνημείο τόσο αναμένο και ανοιχτό, το παράθυρο στο πέρασμα του Πέπε, το δεύτερο βράδυ που έρχονται να κουβεντιάσει με την αδερφή σου. Δεν είναι αλήθεια. Άφησε ήσυχη την αδερφή σου και αν σου αρέσει με περομάνο κάνει υπομονή. Ποιος είπε πως δεν μπορεί να το δεχτείς αργότερα. Η αδερφή σου η ακούφτης δεν είναι στα καλά της. Δεν θα αντέξει την πρώτη γέννα. Είναι καλά στενή, γερασμένη και με την πείρα που έχω σου λέω δεν θα αντέξει. Και το Πέπε θα κάνει ό,τι κάνουν όλοι οι χειρευάμενοι εδώ πέρα. Την πιο νέα και την πιο όμορφη από τις αδερφές και αυτή θα είσαι εσύ. Έχει τις ελπίδες σου και βγάλει το μυαλό σου αυτή τη στιγμή. Πάψε! Δεν θα πάψω! Δεν κοιτάς τις δικές σου δουλειές. Θα παρακολουθώ όπως η σκιά. Όχι μόνο από πάνω θα περάσω που σε μια δούλα, αλλά και πάνω από τη μάνα για να σβήσω τη φωτιά που άναψε μέσα μου και που με καίει από την κορφή ως τα νύχια. Με προκαλείς, Αντέλα. Με προκαλείς γιατί είμαι σε θέση να έρθω στα φώτα. Να βάλω να χτυπήσω την καμπάνα. Κανείς δεν θα μπορέσει να σταματήσει εκείνο που είναι να γίνει. Αγαπάς τόσο πολύ. Τόσο. Όταν τον κοιτάζω στα μάτια θα έλεγε κανείς πως πίνω το αίμα του. Σταλαγματιά, σταλαγματιά, σταλαγματιά. Δεν μπορώ να σε ακούω. Μέχρι τώρα σε φοβόμουν. Τώρα εγώ είμαι πιο δυνατή. Όλο καυγαδίζετε εσείς οι δύο. Θέλεις όλοι και καλά με αυτή τη ζέστη. Να βγω και να τις κάνω ένας θεός ξέρει πόσα θέλει Μου είμαστε. αγόρασες το μπουκαλάκι το άρωμα. Το ακριβότερο και την πούδρα του ρυζιού τα βάλα εδώ στο τραπέζι. Και τσιμουδιά. Θα δούμε. Είδες τις δαντέλες. Εκείνη τους ακούστηκε όταν έφυγες εδώ και είναι έτσι σε χέρι. Και αυτές σικές πια είναι ανοιχτικό. Τι ωραία που τις διάλεξες. Εγώ θα τις λέγω. Δεν σκοπεύω να προσβάλλω στα κανένα. Δεν κυκλοφορεί κανείς με το ανοιχτικό. Εξαρτάται. Μου αρέσουν όμως πολύ τα ισόρροπα. Αν ήμουν πλούσια, θα τα είχα όλα από μετάξι. Είναι μια από τις λίγες επιθυμίες που μου μένουν.
δουλειά. Σε λίγο θα χτυπήσει 3. Με αυτό τον ήλιο. Μπορούσα να άφηνα κι εγώ στα χωράφια. Καθένας με τη θέση του. Έτσι είναι. Τι κρίμα. Δεν υπάρχει πιο μεγάλη χαρά από τον κάμπο αυτή την εποχή. Χτες το πρωί ήρθαν οι περιστάτες. Καμιά 50 γεροδεμένα παλικάρια. Από πού μας έρχονται φέτος? Πολύ μακριά από τα βουνά. Η γεννηθής γυναίκα είναι η χειρότερη καταδίκη. Σε εμάς δεν ανήκει τίποτα. Ούτε και τα μάτια μας καλά-καλά. Αυτή είναι. Τόσο όμορφα τραγούδια, Πάνε στο θερισμό. Και δεν τους πειράζει η ζέστη. Θερίζουν μέσα στις φλόγες. Άφερε να θερίζουν. Ξεχνάει κανείς Το ψαράκι. Που έχει μέσα του. Τι τραγούδι! τώρα στρίβουν στη γωνιά του δρόμου. Πάμε. Πάμε να τους δούμε από το παράθυρο της κάμαράς μου. Και προσοχή! Κουκώστε το μονάδο. Μπορούμε να χτίσουμε να το σπρώξουμε. Και να φύγει πως βρίσκεται από πίσω. Τι έχεις? Η ζέστη μ' αναστατώνει. Το είναι. Τρακαλιέμαι να έρθει ο Νοέμβρης. Οι μέρες της βροχής. Φτάνει να περάσει αυτό το καλοκαίρι. Θα περάσει και θα ξανάρθει. Τι ώρα κοιμήθηκες χθες το βράδυ? Δεν ξέρω. Εγώ πέφτω σακούτσουρο. Γιατί? Τίποτα. Αλλά μου φάνηκε πως άκουσα ανθρώπους στην αυλή. Αλήθεια. Πολύ αργά. Και δεν φοβήθηκες? Όχι. Ξανά άκουσα το θόρυβο αυτό κι άλλες νύχτες. Πρέπει να προσέχουμε. Μήπως να ειδοποιήσουμε. Όχι, όχι! Μη λες τίποτα, ίσως είναι ιδέα μου. Μπορεί. Αμέλεια. Τι? Τίποτα. Γιατί με φώναξες? Μου ξέφυγε. Δεν το κατάλαβα. Πήγαινε να ξαπλώσεις λίγο. Πού είναι η φωτογραφία του Πέπε? Ποια από εσάς την πήρε? Καμιά! Πάλι και κανείς πως ο Πέπε της είναι κανένας άδειος. Πού είναι η φωτογραφία? Κατά από εσάς που την έκλεψε! Τρέπεσαι να λες τέτοια. Ήταν στο δωμάτιό μου και τώρα δεν είναι! Θα βρεθεί. Θα ήθελα να ξέρω ποια από εσάς την πήρε! Ίσως κι εγώ! Τι είναι αυτό! Στο σπίτι μου με τέτοια ζέστη την ώρα που όλος ο κόσμος ησυχάζει. Οι γειτόνισσες δεν θα ξεκολλάνε τα αυτοί τους από τον τοίχο. Μου έκλεψαν τη φωτογραφία του αραβωνιαστικού μου! Ποιος? Ποιος? Αυτές εδώ! Ποια από εσάς? Απαντήστε μου! Φύγε να ψάσεις τις κάμαρες. Σήκωσε όλα τα κρεβάτια. Περιμένετε και θα δείτε. Είσαι σίγουρη? Ναι. Έψαξες καλά? Ναι, μητέρα. Με κάνετε να πιω το πικρότερο φαρμάκι. Δεν τη βρήκες. Νάτι. Πού τη βρήκες? Ήταν. Μίλα. Μίλα, χωρίς φόβο, ναι. Ήταν. Ναι. Τα σεντόνια της μαρτύριο! Έφασε! Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Φωτιά να σε κάψει! Σκορπισμένο γυαλί! Με χτυπάς, μητέρα! Το σώμα μου βαστάει! Άφησέ με! Μην να τη μιλάς στη μητέρα σου! Αφήστε
Θα κλάψω να σας ευχαριστήσω. Γιατί πήρες τη φωτογραφία. Δεν μπορεί κανείς να στιευτούνται με την αδερφή του. Δεν ήταν αστείο. Ποτέ δεν ξανάκανες κάτι τέτοιο. Σοπάνε! Με αναγκάζεις να μιλήσω. Γιατί θα γκρεμιστούν οι τύχοι από ντροπή. Γιατί δεν σκαρφίζεσαι. Αντέλα! Το τρελέ! Θα σας αναστατώνετε με αυτό που φάτε στο νου. Άλλες κάνουν χειρότερα. Ας μου να πέσει στο ποτάμι και να της πάρει το ρεύμα. Σέτσε! Ποτέ δικό μου το λάθος, θα με πρόσεξε ο Πέπε Ρωμάνο! Εσένα είναι λεφτά σου. Σιωπή! Δεν τα χωράμια σου. Είπα! Το είχα καταλάβει πως η θύελα σήκωνε. Δεν μπορούσα όμως να φανταστώ πως θα ξεσπούσε τόσο γρήγορα. Βαστάω ακόμα. Αυτό το σπίτι ώστε κανείς, ούτε και οι παίκτες, να μην καταλάβουν την ερημιά μου. Φύγετε από εδώ. Φύγετε όλες τώρα. Φύγετε τώρα. Φύγετε. Φύγετε όλες. Φύγετε. Φύγετε. Όλες. Φύγετε. Φύγετε. Όλες. Φύγετε τώρα. Όλες. Φύγετε. Φύγετε. Τώρα. Φύγετε. Μπορώ να μιλήσω. Ξένη δεν έχει θέση ποτέ στα ιδιαίτερα μιας οικογένειας. Ό,τι έγινε, έγινε. Κούστιας, πρέπει να παντρευτεί το γρηγορότερο. Πρέπει να φύγει από εδώ, ναι. Όχι εκείνη. Αυτός πρέπει να λείψει καλά, το σκέφτεσαι. Το σκέφτομαι. Είναι πράγματα που ούτε μπορεί, ούτε πρέπει να σκέφτεται κανείς. Διατάζω! Και νομίζεις πως θα θελήσει να φύγει. Μίλα ξεκάθαρα, μίλα! Εγώ δεν κατηγοράω, Μπερνάρντα. Σου λέω απλώς, άνοιξε τα μάτια σου και θα δεις. Να δω τι! Υπήρξες πολύ καπάτσα, καταλάβαινες το κακό στους ανθρώπους. Τώρα όμως που φροντίζει το σπίτι σου είσαι τυφλή. Μιλάς για τη μαρτύριο. Εσύ τι λες, γιατί έκρυψε τη φωτογραφία. Το έκανε και αστείο, έτσι δεν είπε. Δεν το πιστεύεις εσύ αυτό. Δεν το πιστεύω. Έτσι είναι. Πολύ καλά, πρόκειται για το σπίτι σου. Αν ήταν όμως το σπίτι του γείτονα απέναντι, τι θα έλεγες. Βλέπω να βγαίνει η μύτη του μαχαιριού σου. Μπερνάρντα, εδώ συμβαίνει κάτι φοβερό. Δεν θέλω να σε κακίσω, αλλά δεν άφησε ελευθερία στις κόρες σου ούτε και να λες μαρτύριο και να είναι και πολύ για αγάπη. Γιατί δεν την άφησε να παντρευτεί τον Ενρίκιο Μάνας. Θα το έκανα 1000 φορές και τώρα. Την ημέρα που ήταν άρθει να τη ζητήσει, γιατί του παρέκλεισε να μην πει στον κόπο. Ο πατέρας του ήταν υπηρέτης. Σε αγράφτημα. Και μαρτύριο θα ξεχάσει. Και αν δεν ξεχάσει, τόσο το χειρότερο για αυτήν. Εδώ δεν συμβαίνει τίποτα. Κι αν συμβεί κάτι μια μέρα, να είσαι σίγουρη πως δεν θα βγει έξω από τους τοίχους αυτούς. Το κορυφαίο υπάρχουν άνθρωποι που διαβάζουν από μακριά τις κρυφές σκέψεις. Θα ήσουν ευχαριστημένη λοιπόν να έβλεπες εμένα και τις κόρες μου σε κανένα παλιόσπιτο. Όπως του μάνα. Κανένας δεν ξέρει το τέλος του. Εγώ ξέρω το δικό μου. Και εκείνο το κοριτσιό μου. Το παλιόσπιτο ήταν καλό για μερικούς που ξέραμε. Μπερνάρντα, σε βάσω τη μνήμη της μάνας μου. Τότε λοιπόν μη με κυνηγάς με την κακία σου. Δεν θα ήταν καλύτερα ο Πέπε να παντρευτεί με τη Μαρτύριο ή πιο καλά ναι. Με την Αντέλα. Δεν το πιστεύω. Η Αντέλα τέριαζε πραγματικά στο Τα Ρωμάνο. πράγματα δεν έρχονται πάντα σύμφωνα με το κέφι μας. Δεν τους βλέπω καλά τον Πέπε με την Αγκούστια. Πάλι όλο περιστροφές για να με βάλεις στο πραγνά. Οι κόρες μου με σέβονται και δεν πήγαν ποτέ ενάντια στο Τennessee. Ναι, αλλά τη στιγμή που θα τους αφήσει λίγο τα λουριά θα σκαρφαλώσει στα κεραμίδια. Θα τις κατεβάσω με τις πέτρες. Να δεις ενθουσιασμό στην ηλικία της η Αγκούστιας και το λογαριαστικό της και εκείνος δεν πάει πίσω. Χτες το πρωί ο μεγάλος μου ο γιος μου έλεγε ότι στις 4:30 το πρωί περνούσε από τον δρόμο με τα βόδια, συζητούσαν ακόμα. Ψέματα είναι περισσότερο από μία εβδομάδα που ο Πέπε με αφήνει στη μία. Στη ζωή μου λέω ψέματα! Και εγώ τον άκουσα να φεύγει στις 4. Και τον είδες με τα ίδια στα μάτια. Δεν ήθελα να φανώ. Τι γίνεται εδώ. Πάρε καλά τις πληροφορίες σου. Αυτό όμως που είναι σίγουρο είναι ότι στις 4:30 το πρωί ο Πέπε ήταν σε ένα από τα κάγκελα του σπιτιού σου. Είσαι απολύτως βέβαιη. Για τίποτα δεν είναι κανείς βέβαιος στον κόσμο. Τώρα μην την ακούτε, αυτή θέλει να μας καταστρέψει όλους. Θα τα μάθω όλα. Εμένα δεν μου αρέσουν τα Τι ψέματα. συμβαίνει εδώ πέρα. Δεν συμβαίνει τίποτα απολύτως. Γεννήθηκα για να έχω τα μάτια μου ανοιχτά και δυστυχώς δεν θα τα κλείσω ούτε στιγμή. Ίσα με την ημέρα του θανάτου. Έχω το δικαίωμα να ξέρω! Δεν έχεις τώρα το δικαίωμα να υπακούς. Κανείς δεν μπορεί να παίξει μαζί μου. Και εσύ, να ανακατεύεσαι μονάχα στις δικές σου δουλειές. Από εδώ και στο εξής, δεν θα γίνει ούτε βήμα. Εδώ μέσα, χωρίς να το ξέρω. Λοιπόν, Μπερνάρντα!
σιγά στον δρόμο έχει μαζευτεί κόσμος. Και όλοι οι γείτονες βγήκανε στις πόρτες τους. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Τι γίνεται! Πάντοτε πρώτες! Χωρίς να σέβεστε το πένθος. Γυρίστε πίσω! Αυτή η ιστορία δεν θα κρατήσει για πολύ. Όσο θα θελήσω. Θα σου χαλάσω τα σχέδια. Μαρτύριο άφησέ με. Ούτε εσύ, ούτε εγώ. Είδα πώς έσφυγε στην αγκαλιά του. Θέλει να με πάρει σπίτι του. Καλύτερα να σε δω νεκρή. Νάτα, τι συμβαίνει. Η κότσι την πρώτα. Η Ανή Πάτρικιανη σε ένα παιδί, δεν ξέρουμε ποιον. Και για να κρύψει την τροπή της το σκότωσε. Και τον καταχώνιασε κάτω από κάτι πέτρες στα σκυλιά. Το τράβηξαν από την πίτα και το παράσαν το κοντό στις πόρτας της. Θέλουν να τη σκοτώσουν. Της έμεινε προς τα κάτω στον δρόμο. Από το κάκι ο κόσμος τρέχει με φωνές. Να έρθουν όλοι με στυλιάρια και κασμάτες! Ας πηγαίνω κι εγώ. Σαν πολύ έμεινα. Κάτσε ακόμα λίγο. Δεν σε βλέπουμε και συχνά. Έχω να πάω και στον Εσπερινό. Χτύπησε η τελευταία καμπάνα. Όχι ακόμα. Τι είναι αυτό? Το άλογο. Το κλείσαμε, μα δεν κρατιέται και κλωτσάει τον τοίχο. Περικλώστε το και βγάλετε το στην αυλή. Θα το πιάσει κάψα φαίνεται. Δεν θα το βάλεις με τις φοράδες. Τα χαράματα. Όλο και τα βγαταίνεις στα ζωντανά σου. Με πολλούς κόπους και έξοδα. Είναι τα καλύτερα του χωριού. Κρίμα που φέτος είναι πεσμένες οι τιμές. Χριστός και Παναγία. Μου τράνταξε τα σωθικά. Πρέπει να το πω 2 φορές το κάθε πράγμα. Αμολύστε το να κυλιστεί στάχυρα. Βγάλτε το στην αυλή, λύστε το. Θα μας γκρεμίσει τους τοίχους. Σαν άντρας αγωνίζεσαι. Χειρότερα να λες. Πού πας εσύ? Να πιω νερό. Κάθισε. Τι γίνεται, Αγούστιας? Πότε με το καλό? Σε 3 μέρες φέρουν τα καλέσματα. Και ως τη χάρη σου. Να σε καλά. Σκόρπισε στο αλάτι. Τι φοβάσαι? Κακό σημάδι. Την τύχη μας την ξέρουμε. Θα σταματάτε. Σου στείλε ο γαμπρός το δαχτυλίδι. Να το.
Πολύ όμορφο. 3 μαργαριτάρια. Στο καιρό. Τώρα αλλάξανε όλα. Τίποτα δεν πρέπει να αλλάζει. Τα δαχτυλίδια του αραβόνα πρέπει να είναι από διαμάντια. Έτσι είναι το σωστό. Στο καιρό μου, τα μαργαριτάρια φέρνανε δάκρυα. Τα πράγματα τραβάνε κατά εκεί που τα πάει ο άνθρωπος. Ή κατά εκεί που θέλει ο Θεός. Τα έπιπλα, λένε, είναι πολύ όμορφα. Ρωτάς τι μου κοστίσανε. Άμα δεις την τουλά που με τον καθρέφτη, θα χάσει τα μυαλά σου. Αλήθεια, δεν έχω δει ποτέ μου τέτοια. Στο καιρό μας είχαμε τα σεντούκια. Τυχερά να είναι. Αυτό κανένας δεν το ξέρει. Γιατί να μην είναι? Τι κάνει ο άντρας σου? Τι να κάνει, τα ίδια. Ούτε και αυτόν τον βλέπουμε. Δεν τον ξέρεις. Από τότε που τα χάλασε με τα αδέρφια του, για τα κληρονομικά. Δεν περνάει πια την πόρτα του δρόμου. Την κόρη σου? Τη συγχώρεσε? Μπα, Καλά κάνει. αυτό το λες εσύ. Και ρώτα όμως και εμένα. Κόρη ανυπάκοη δεν είναι πια κόρη. Γίνεται εχθρός. Εγώ αφήνω τα πράγματα να πάρουν το δρόμο τους. Η τελευταία καμπάνα. Θα ξανάρθω να μου δείξεις τα πρικιά. Όποτε θέλετε. Καληνύχτα να σας δώσει ο Θεός. Στο καλό. Καληνύχτα. Η επίσκεψη τελείωσε. Σηκωθείτε. Πάω στην αυλή να πάρω λίγο αέρα. Έρχομαι μαζί σου. Κι εγώ. Φοβόσαστε μη καθώ. Τη νύχτα θέλει συντροφιά. Σου είπα... Θέλω να μιλήσει με την αδερφή σου. Αυτό που έγινε με τη φωτογραφία ήταν ένα αστείο. Πρέπει να το ξεχάσεις. Δεν με αγαπάει. Το ξέρεις. Δεν εξετάζω εγώ καρδιές. Εκείνο που θέλω είναι να φαίνονται τα παιδιά μου σωστά και μονιασμένα. Κατάλαβες? Μάλιστα. Εσύ όπου να είναι φεύγεις από εδώ μέσα. Όχι τόσο γρήγορα όσο θα ήθελα. Τι ώρα τελειώσατε χθες το βράδυ την κουβέντα σας? 12:30. Τι λέει ο Πέπε? Μου μιλάει σαν να έχει το νου του αλλού. Και όταν το ρωτάω τι έχει, μου απαντάει πως οι άντρες έχουν τις σκοτούρες τους. Ποτέ μην τον ρωτάς. Και άμα παντρευτείτε ακόμα λιγότερο. Να του μιλάς όταν σου μιλάει και να του κοιτάς όταν σε κοιτάει. Μονάχα τότε. Μου φαίνεται σαν να μου κρύβει πολλά. Μην ψάχνεις να τα βρεις. Μην τον ζαλίζεις. Και πάνω απ' όλα, ποτέ μην κλάψεις μπροστά του. Έπρεπε να είμαι ευτυχισμένη. Και δεν είμαι. Με τον καιρό θα σου περάσει. Μακάρι. Δεν θα έρθει απόψε? Όχι. Πήγε στη χώρα με τη μάνα του. Θα κοιμηθούμε νωρίς λοιπόν. Μανταλένα. Πήρε ο ύπνος. Έχει ένα σκοτάδι έξω. Τίποτα δεν βλέπεις μπροστά σου. Ολική νύχτα για αυτούς που έχουν ανάγκη να κρυφτούν. Και κάτι αστέρια στον ουρανό, σαν γροθιές. Παραλίγο να της κοπεί ο λαιμός έτσι που τα κοίταζε. Εσένα δεν σ' αρέσουν. Και τι με νοιάζει εμένα τι γίνεται στον ουρανό. Βλέπω τόσα εδώ κάτω. Καθένας με τα γούστα του. Άλλο αρέσει στη μία και άλλο αρέσει στην άλλη. Καληνύχτα. Από τώρα θα κοιμηθείς. Ναι. Ο Πέπε δεν θα έρθει απόψε. Μανά, γιατί άμα κόβεται ένα αστέρι από τον ουρανό, κάνουμε μια ευχή. Παιδί μου, οι παλιοί ξέρανε πολλά πράγματα που σήμερα τα έχουμε λησμονήσει. Εγώ κλείνω τα μάτια μου, να μην τα βλέπω τα πέφτουν. Εμένα μ' αρέσει να τα βλέπω. Να παίρνουν φωτιά και να πέφτουν σαν αστραπή. Και τι μας νοιάζει εμάς τι κάνουν τα αστέρια. Όμορφη νύχτα. Θα ήθελα να μείνω ξάγρυπνη ως το ξημέρωμα. Πρέπει να κοιμηθούμε. Μανταλένα! Αυτή το πήρε και... Μανταλένα! Αφήστε με ησυχή! Στο κρεβάτι σου γρήγορα. Δεν μπορεί να ησυχάσει κανείς εδώ μέσα ούτε στιγμή. Καληνύχτα. Και εσείς, ώρα για ύπνο. Πώς το έπαθε και δεν θα έρθει απόψε ο ραβωνιαστικός. Λείπει ταξίδι. Α, Αύριο. Ακόμα εδώ είσαι.
δεν είδα εκείνα τα φοβερά. Που λες ότι συμβαίνουν μένεις μέσα στο σπίτι μου. Ας αφήσουν αυτή την κουβέντα. Ένα πράγμα να ξέρεις. Έχω τα μάτια μου ανοιχτά και δεν μου ξεφεύγει τίποτα. Μάνα τους είσαι και κάνει ό,τι ξέρεις. Εγώ είμαι δούλα, δεν μου πέφτει λόγος. Από πότε έγινες σιωπηλή? Μετά τη δουλειά μου και τίποτα άλλο. Έννοια σου. Και σε ξέρω καλά. Μπερναρντά, δεν θέλω να μιλήσω. Γιατί δεν ξέρω τι είσαι ικανή να κάνεις και σε φοβάμαι, αλλά να μην είσαι τόσο σίγουρη για τον εαυτό σου. Είμαι πολύ σίγουρη. Να μην είσαι. Ο κεραυνός μπορεί να πέσει ξαφνικά. Έχω λάβει τα μέτρα μου. Εδώ τίποτα δεν θα γίνει. Εδώ είσαι. Τόσο το καλύτερο. Ελπίζω. Εγώ τελείωσα. Υπάρχει άλλη δουλειά, Μπερνάρντα? Όχι. Πάω να ξαπλώσω. Τι ώρα να σε ξυπνήσω? Δεν χρειάζεται. Απόψε θα κοιμηθώ. Πολύ. Άμα δεν τα βγάζεις πέρα με τη θάλασσα, καλύτερα να τις γυρνάς στην πλάτη. Δεν φάει γιατί θα τη φάει. Ρίχνει η μοναχή στάχτη στα μάτια της. Ό,τι είχα να πω το είπα. Είπα να φράξω τον δρόμο στο κακό, αλλά τώρα τα χρειάζεται. Ακούσε τη σιωπή. Σε κάθε κάμαρα φωλιάζει μια καταιγίδα. Τη μέρα που θα ξεσπάσει, θα σαρώσει όλες. Ό,τι είχα να πω το είπα, ό,τι είχα να κάνω το έκανα. Τι είναι, με ακούς? Λες να βγει κανείς στην αυλή από την πίσω πόρτα. Ακόμα δεν κοιμήθηκες? Ήρθατε πιο νερό. Αχ, μα μας αποσκημώσουνα. Επειδή σας έχει σηκώθηκα. Εσείς δεν θα ξαπλώσετε. Τώρα πηγαίναμε. Πάμε. Ναι, να ξεκουραστούμε λίγο. Η Μπερνάρντα όλη τη μέρα δεν αφήνει ανάσα. Ροβατάκι! Ροβατάκι! Το άλογο! Χαλάει τον κόσμο απόψε. Δεν θα μας αφήσει να κλείσουμε μάτι. Ράκη! Πού είσαι? Προβατάκι! Πάμε στην ακρογελιά. Να σου δώσω καλατάκι. Και ψωμάκι, μια σαλιά. Παιδάκι. Πίσω, προβατάκι. Πάμε στην ακρογελιά. Να σου δώσω καλατάκι και ψωμάκι, μια σαλιά. Παιδάκι, προβατάκι, πάμε στην ακρογελιά. Θα σου δώσω γαλατάκι και ψωμάκι, μια σαλιά. Παιδάκι, προβατάκι, πάμε στην ακρογελιά. Θα σου δώσω γαλατάκι και ψωμάκι. Παιδιά! Σκύλα και λέω πάντα. Κανένα που θα μας πάει για μένα. Παιδάκι. Προβατάκι. Κάπου στην ακρογελιά. Καρτερί το πυρμικάκι. Θα χαλάσει τη φωνιά. Προβατάκι. Κάτω στην ακρογελιά. Καρτερί το πυρμικάκι. Θα χαλάσει τη φωνιά. Μπερνάρντα. Σκύλα. Και λέω πάντα. Κανένας δεν θα με φάει εμένα. Παιδάκι. Προβατάκι. Πάμε στην ακρογελιά. Καρτερί το πυρμικάκι. Θα χαλάσει τη φωνιά. Παιδάκι. Προβατάκι. Πάμε στην ακρογελιά. Καρτερί το πυρμικάκι. Θα χαλάσει τη φωνιά. Παιδάκια! Πότε θα πάμε για τη σχόλη στη χαρά. Παιδάκι! Πού είσαι? Προβατάκι! Πάμε στην ακρογελιά.
πόρτα. Βρέθηκες εδώ. Ξέμεινα. Τι γέρα κοιμηθείς. Μα τι εγώ. Ξένα Μαρτίνο. Πού δεν θα κάνεις εσύ τα δικό σου, εγώ έκανα αυτό, Ψαρέφη. Πιο καλά να έχεις ένα τέτοιο παιδί, παρά να μην έχεις τίποτα. Μη φωνάζεις! Μικρά, μωράκια! Το βλέπεις το παιδάκι εδώ? Πολύ σκοτάδι μέσα του. Το βλέπεις! Κάνει κι άλλο παιδί. Το παιδί κάνει κι άλλο. Κι άλλο! Κι αυτό κι άλλο! Κι όλοι είναι χτισμένα μαλλιά. Θα φτιάσουμε τα κύματα. Το ένα ύστερα από το άλλο, ύστερα το άλλο και ύστερα θα γίνουμε. Αφρός. Ελά μου. Γιατί να μην υπάρχει θάλασσα εδώ μέσα. Μονάχα μαύρα του χαίγει αυτό το σπίτι. Εσένα τα μαλλιά σου θα σπρίσουνε σιγά σιγά. Μα δεν θα κάνεις παιδιά. Δεν θα πεις πολύ μεσάρι. Φοβάσαι. Είσαι τα κόψια σκυλιά, Εγώ θα φύγω. Δεν είναι πώς θα φύγω. Θα τις χαρασμανούω. Θα πάω σπίτια. Μανάδες σπίτια ανοιχτά. Με τις γυναίκες τις απλωμένες. Με τα μωρά σου μεγαλιά. Με τους άντρες να μιλάνε, να γελάνε. Πέπερο πάνω. Είναι ένας γίγαντας. Όλοι αυτόν θέλετε. Γι' αυτό και αυτός θα σας καταπιεί. Γιατί είστε βατράχια. Δεν θα σας φιλήσει. Θα σας καταπιεί βατράχια. Βατράχια χωρίς γλώσσα. Είσαι να κοιμηθείς. Ναι, αλλά μετά θα μ' ανοίξεις, δεν θα μ' ανοίξεις. Ναι, θα σ' ανοίξω. Δεν θα μ' ανοίξεις, Μαρτίνη. Ίδια είναι, Μαρτίνη. Αυτό πρέπει να σταματήσει, αλλιώς θα μιλήσω. Μόλις τώρα αρχίζει. Μακριά από αυτόν! Είναι μονάχα η αρχή. Είναι μακριά του! Έχω τη δύναμη να το πάω στο τέρμα. Ποια Μα είσαι και διατάσεις. Να σου δεν κάνει τέτοια. Αν μπορούσες θα ήσουν και εσύ μαζί. Δεν είναι δικός μου! Ήτανε δικός μου πολύ πριν έρθει εδώ μέσα. Όταν ήρθε εδώ μέσα έτυχα κάποια λόγια. Είχε τα λεφτά της, αλλά τα μάτια του ήταν πάντα σε μένα. Θα παντρευτεί την αγκούστια. Αγαπάει εμένα. Εμένα. Αλλά θα παντρευτεί. Θα πάει. Την αγκούστια. Θα πάει. Εμένα. Αγαπάει. Θα φύγω μαζί του. Αυτό δεν μπορώ να το αφήσω να γίνει. Θα κάνω ό,τι θέλει αυτός. Δοκίμασα τη γεύση από... Θέλει να πάει μαζί του. Δεν αφήνετε, μα να μην κάνεις ούτε βήμα, ούτε βήμα. Κανείς δεν θα πλώσει χέρια πάνω μου. Έγινα δική του. Ας το μάθουν όλοι. Έγινα δική του. Τώρα!
καιρό, θα συνηθίσεις. Θα παρακαλέσει να έρθει ο Νοέμβρης, οι μέρες της βροχής, φτάνει να περάσει αυτό το καλοκαίρι. Θα περάσει και θα ξανάρθει. Ναι, είναι καλοφτιαγμένος. Και μη θα ρίξεις πως ζηλεύω την τύχη σου. Τι έχεις να σου ζηλέψω? Στην καμπούρα σου 5 ασχημομούρες. Σκόρπασες τα νότι, και τη τύχη μας την ξέρουμε. Δεν την βρήκες, Νάτι, πού την βρήκες, τι είναι αυτό? Το άλογο! Κόρη, ανυπάκοη, δεν είναι πια κορή, γίνεται εχθρός. Ξέρεις την τύχη σου και εκείνη των κοριτσιών σου. Αχ, καφέτη! Κοίταξε να δεις, ποτέ πια τις έρμες τούτες κάμερες, γιατί σε κάθε μια φωλιάζει μια καταιγίδα. Τώρα που θα ξεσπάσει, θα μας αρρώσει όλες. Βρήκατε! Ματέλα! Γρήγορα! Ακόμα! Αντέλα! Αντέλα! Μόνη μου. Θα γραφτώ στο βιβλίο ενός μικρού ξενοδοχείου κοντά στη θάλασσα κάτω από ένα πλαστό όνομα. Άννα Τζόους. Η αγωνία θα έχει περάσει. Θα δίνομαι στα άσπρα, θα έχω μια ορισμένη θέση στην παραλία όπου θα πηγαίνω να κάθομαι λίγο πιο μακριά από εκεί που θα νυχτώνει. Και θα είμαι τόσο εξαντλημένη ύστερα στη ζωή μου εδώ που δεν θα με νοιάζει που θα ακούω την βροχή. Οι γραμμές θα εξαφανιστούν από το πρόσωπό μου. Δεν θα έχω φίλους, δεν θα έχω γνωριμίες. Ο ξενοδόχος θα λέει καλημέρα κυρία Τζόουνς και εγώ μόλις που θα χαμογελάω και θα παίρνω το κλειδί μου. Δεν θα διαβάσω ποτέ εφημερίδες, ούτε θα ακούω ραδιόφωνο. Δεν θα έχω την παραμικρή ιδέα από ό,τι γίνεται στον κόσμο, δεν θα έχω καμιά συναίσθηση από τον χρόνο που θα περνάει. Και κάποια μέρα θα κοιτάξω στον καθρέφτη και θα δω ότι τα μαλλιά μου έγιναν άσπρα. Άσπρα. Εντελώς άσπρα. Τόσο άσπρα όσο αυρώ στα κύματα. Και για πρώτη φορά θα ανακαλύψω ότι έζησα σε αυτό το μικρό ξενοδοχείο. Με ένα ψεύτικο όνομα, χωρίς καθόλου φίλους ή γνωστούς ή κανενός είδους σχέσεις για 25 ολόκληρα χρόνια. Θα με ξαφνιάσει λίγο, αλλά δεν θα με τρομάξει καθόλου. Θα είμαι ευχαριστημένη που ο χρόνος πέρασε τόσο εύκολα. Θα κρεμάσω τα χέρια μου στο μάκρος του κορμιού και τότε θα νιώσω πόσο τρομακτικά, ελαφριά και λεπτή έχω γίνει. Σχεδόν διάφανη και θα καταλάβω πως έφτασε για μένα η ώρα να περπατήσω άλλη μια φορά μόνη μου. Μόνη μου. Μας τα πούνε! Έτοιμη μονάδο! Λίγο! Ναι! Ναι, περνάω!
θάνατο. Πρέπει να το κοιτάμε. Κατάματα. Κανείς να μην πει τίποτε. Κανείς ούτε λέξη. Κόρη μου έφανε Παρθένα. Πάντα. Χρειάζονται μόχο. Πολύ. Ο άνθρωπος δεν βρίσκει τρόπο να τα περιγράψει. Τα μάτια του δεν χορταίνουν να βλέπουν και τα αυτιά του δεν χορταίνουν να ακούν. Ότι υπήρξε θα ξαναυπάρξει. Και ό,τι έγινε θα γίνει κάποτε. Ξανά. Τίποτα δεν είναι καινούριο. Πάνω σε αυτή τη γη. Όποιος θα μιλήσει και θα πει δες κάτι καινούριο, θα λάβει την απάντηση πως αυτό υπήρξε εδώ και αιώνες πριν από μας. Αλλά τα περασμένα κανείς δεν τα θυμάται. Και όσα θα συμβούν θα σβηστούν από τη μνήμη των ανθρώπων που θα έρθουν ύστερα από εμάς. Σιωπή. Όλα τα άλλα είναι σιωπή.